the actor has made a choice. It's either life or theater. Hi Luca, it's Emily from the Method Studio of Acting in New York. We would like to schedule a time for your scholarship audition. Και εσύ με τι λεφτά θα πας στη Νέα Υόρκη? Πάμε. Τσάντα στο πάτωμα! Έλα πάμε! Πάμε, φύγαμε! Σκατά τα κάναμε, σκατά! Ηρέμησε. The actor is madly in love with his work. Ας πούμε ότι βρέθηκα στο λάθος μέρος τη λάθος στιγμή. Ή στο σωστό μέρος τη σωστή στιγμή. Η μητέρα μου θα πάει με το θύμο στο Παρίσι για λίγες μέρες. Τι λες να κάνουμε καμιά φάση εδώ? Ο Λουκάς είναι ηθοποιός. Ο Λουκάς παίζει πάντα ένα ρόλο. Δηλαδή να προσέχω. Άφησες την παράστασή μας. Επιλέγεις να φύγεις, να πας στη Νέα Υόρκη. Κάποιες φορές δεν υπάρχει επιλογή. Πάντα υπάρχει επιλογή. Εσύ απλά επιλέγεις να είσαι δυστυχισμένος. It's more interesting for the actor to use his imagination than it is for him to use his experience. Η ομορφιά είναι κρυμμένη. Πρόσεχε τι αποκαλείς άσχημα. Εγώ δεν ξέρω τίποτα για σένα. That's why I'm crazy, crazy for love. What a feeling. Το έχεις παρατραβήξει, ρε φίλε. Εσύ όλα τα ξέρεις για μένα. Εγώ δεν ξέρω τίποτα για σένα. Λουκά! Murdered, slain, devoured, miserable, dedicated. That's the life of this. Better skeletons in the closet than ghosts in the attic, I say. You can call me crazy, but I'm crazy for love.